Γεια σας παιδιά, για κοψόμενα με τον αδερφό μας, κάτι τι λέω για πάλι, δεν ξέρω για το ξανά πάλι. Τρίτο part, παρέχουμε τις κάρτες. Τώρα είμαστε στο box του αδερφού μου, όποιος είναι το πρώτο part που βλέπει. Έχει και άλλα δύο part, τα προηγούμενα βιντεάκια είναι τα άλλα δύο part που ανοίγουμε πάρα πολλές κάρτες με τον αδερφό. Και αυτός μόλις πέτυχε χρυσή φόντα. Όχι, δεν το άρμουν. Τι είναι αυτό. Ωραία, τέσσερα φακελάκια έχω να ανοίξω. Κοίτα ρε. Ναι. Ωραία, ανοίγουμε το πρώτο. Μπήκε ο Αλέξανδρος. Στάμπλε guys. Σιγά μην πω τώρα. Καλή δουλειά δεν είχα. Ό,τι βλέπω ότι κάνει. Έλα, μη φωνάζεις. Αυτό. Αντώνιο Σίλβα. Γκορντομιά. Πήρα κι άλλο. Legendary για μένα. Ρε πόσους έχω ρε Μπέκαμ, Ιάκωβε. Αυτό την έχεις άμα θες πάρω τον δωρεάν. Έχω Ναι. 5 τέτοιους. Τον έχω. Πάμε επόμενο φακελάκι. Πόγια. Δεν πειράζει, εκεί. Έναν νότιο Εντάξει, Κορεάτη. μωρή, δεν τον έχω. Κιμ. Δεν τον έχω. Άλλους λίγους έχω τέτοιους για να σε Άλβαρες. ολοκληρώσω. Αυτόν και άλλους 3 έχω. Και άλλους 2 για να σε ολοκληρώσω. Έλα. Και Titan Eye. Βαλέντι. Πώς ανορκίστε δεν κλαίω. Εντάξει. Ο άλλος τρελός. Νόρμαντ. Πακιστάνος Μάιγκα. Και ο Μούγκο. Τι είναι αυτός τώρα. Τζούλιαν Άλβαρες. Και αυτούς 3. Τρίχα ομάδα. Φαρελία, ξέρω. Ομάδα Λίβερπουλ. Και στο τελευταίο φακελάκι. Και Μπάρναμπας. Δώσε μου κάτι καλό, Βάλτε. please. Όχι, Δώσε και κάτι καλό. Φερλάιν Μέντισον. Κάτι καλό δώσε, please. Δεν τον έχω. Σαρ. Ο τρελός, αλλά δεν τον έχω. Πακιστανός Νέρες. Τους έχω και τους 3. Τσουλουφιόγκος Άτια. Τους έχω και τους 3. Κάτ Ντετζόγκ. Και Μπέρασερ. Όχι, sorry. Και Μίλκ. Οκ. Ωραία, τώρα εγώ διαλογώ τι θα ανοίξω. Όχι, εγώ. Καλά, γιατί? Καλά, όμως εγώ. Αφού έτσι και το μικρό να ανοίξουμε. Άλλο να το ανοίξω πρώτο. Όχι. Η σειρά μου. Ωραία φαίνεται. Ωραία Πάλι φαίνεται. τα αντίπαλα έχουμε. Ωραία. Εγώ αυτό και η Άκου το άλλο. Όπως και στα μεγάλα το ίδιο έγινε. Για να δοκιμάσω. Τι θα πετύχουμε. Όλος το σκίζει πάνω. Υγεία μωρέ. Αφού και εγώ έτσι. Παιδιά που συμφωνείτε μαζί μου, υγεία πάνω απ' όλα, like Ναι. και subscribe. Αφού και εγώ έτσι. Θα πέτω στα σκουπίδια. Άμα Πολύ χωράει. ελαφρύ μπορώ να πω. Να δω. Εντάξει. Ελαφρύ. Αλλά καρτούλες έχει.
Ακούγεται. Ακούγεται γενικά. Εγώ μετά τα χαρτελάκια. Όχι, τώρα βάλουμε πεταχτεί όλα πάνω. Αλλά όμως αυτές Α, 50 είναι κάρτες κολλημένο έχω αυτό να τώρα. Τώρα έχω Δεν από τη δύναμη. 50 κάρτες. Όχι, κάτω κάρτες. Το βλέπετε σε αυτή τη συσκευασία. Πολύ μήνυ σχετικά. Μη μου πεις όχι. Τι. Έχει 5 φακελάκια, όχι 4. Έλα ρε φίλο, όχι Ολυμπιακό, μη μου το κάνεις αυτό. Όχι, δεν θέλω να τον δω. Πασχαλάκι κιόλας, κοίτα ό,τι μου κάνει. Πασχαλάκια. Έστω κάτι είναι αυτό, 5 βρήκα. Εντάξει, 5. 5. Καλό. Όχι ρε φίλε το πασχαλάκι τώρα ρε φίλε. Με κράξετε, αλλά είμαι παρθυναϊκός. Αυτό είπες και πριν. Στο πρώτο. Δεν το έχουν δει, τέλος πάντων. Να το δείτε όσοι το έχουν δει. Όσοι δεν έχετε δει τα άλλα part. Αλέξανδρος Πασχαλάκης. Κοιτάω. Μη λες ρε το επιθετό του. Όχι, δεν είναι το επιθετό του, το όνομά του Αλέξανδρος. Το Πασχαλάκης στο ποδοσφαιρικό. Εγώ δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Ωραία φίλε, έρχεται αυτός. Τέλος πάντων θα σχολιάσουμε. Και απλά έχουμε 5 φακελάκια. Πάμε να σας ανοίξουμε. Θέλω φόντεν. Σε παρακαλώ, δώσ' μου φόντεν. Φόντεν. Με τη μία ξεκινάω ομάδα. Μη μου πεις είναι. Όχι. Και νόμιζα ήταν ο Ρομπέρτο Κάρλος. Η διαμαντένια. Δεν πειράζει. Φέρβασο. Δυστυχώς δεν είναι. Όχι, κάτσε. Θα βάζω τις κάρτες μου στο box. Αυτή που τι βγήκε. Τι πέτυχες. Ναι, τώρα. Τώρα. Καλό ρε, είναι πάρα πολύ σπάνι ρε. Και εσύ τώρα επειδή δεν και επειδή δεν πέτυχες Ρομπέρτο Κάρλος. Τώρα την έχω σε διπλό. Αλλά δεν σε δίνω. Και έτσι σε βάζω στο box. Διαμαντένια Μέρι Έσπερ με Έντερ. Τζέρμαν Κάνο. Ω, Ροντρίκο. Ρεάλ Μαδρίτης βέβαια. Φρυγόν. Σταματήστε βρε. Σταματήστε βρε γείτονες να πούμε. Declan Rice. Πάμε άλλο φακελάκι. Άνοιξε. Λίγο συσμένο, αλλά δεν πειράζει μωρέ, υγεία πάνω απ' όλα. Σίγουρα δεν θα έχει μέσα 300, sorry γιατί είναι έτσι φορή μου. Κουεργκάρτ. Γκουερίρο. Τιτάν. Μποσκλάτζι. Νταβίτ Νέβης. Κατόνα. Πάλι Αλεχάνδρου. Όχι Γκανάτσο. Αλεχάνδρου Άντων. Σταματά μετράς. Μετράω
για τις κάρτες μου. Δεν είναι 50, 46. Οπα, τι ζάκι. Δεν είναι 53, 46. Ομάδα. Κλέφτες. Κλέφτες. Πω, δεν είναι ωραία διαμαντένια. Αλίστε. Οπα, πα, πα, πα. Ναι ρε φίλε. Άλλο τι είναι. Είναι αυτή που μου αρέσει. Είναι αυτή που μου αρέσει. Εγώ την έχω για τη χειρότερη μου. Εμένα για την καλύτερη μου αρέσει πάρα. Για τη δεύτερη καλύτερη. Εδώ έχει Μπόμπα, Λουί Σουάρες, Το Μέση, Ρονάλντο, Μέση. Το Μέση και το Ρονάλντο τον έχουν πάντα. Εγώ σχεδόν τις Ναι, έχω πάντα. ολοκληρώσει. Και αυτή την έχω. Γι' αυτό δεν συζητώ. Μείνω Χουκίμ. Νίκο Πάζ, δεν τον ήξερα αυτό που είναι μέχρι και σε Ρεάλ. Στον Γκαρνάτσο παίζει. Και Τάιμπερ. Αχ, δύο φακελάκια για το μικρό mystery box. Βασικά, ξέρεις τι, αυτό παίζει να είναι το άλλο part που θα κάνω να είναι το part 5. Κλείνω για part 5. Τα λέμε σε λίγα δευτερόλεπτα. Γεια!